δεν ξέρω αν είστε ενήμεροι και θεωρώ ότι θα πρέπει να είστε. Έλαβα μία επιστολή και νομίζω έχει κοινοποιηθεί και σε εσάς, κύριε Πρόεδρε, και στο Δήμαρχο, από τον Οικονομικό Συνεταιρισμό του Πανοράματος. Σας έχει σταλεί από τις 2/9, δεν ξέρω αν την έχετε λάβει. Έχει δοθεί και στο Μπράβο. Η οποία λέει, με αφορμή, θα τη διαβάσω, κύριε, με αφορμή την τεράστια επιτυχία της συντοπίτησάς μας και της Ολυμπιονίκου, στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίο, Κατερίνα Στεφανίδη, η οποία με το ήθος και την προσπάθειά της έγινε παράδειγμα προς μίμηση στην νεολαία μας, αλλά και τίμησε όχι μόνο την περιοχή μας, αλλά την Ελλάδα ολόκληρη. Το Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΣΔΗ έλαβε την απόφαση να σας εισηγηθεί την ονομασία της πλατείας του Πανοράματος Πλατεία Χρυσής Ολυμπιονίκου Κατερίνα Στεφανίδη. Είμαστε σε αναμονή της σχετικής άμεσης απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου, ώστε η εισήγηση αυτή να γίνει πραγματικότητα. Εγώ δεν θέλω να διαβάσω την εισήγηση. Μας περιπτώσει μου είπαν ότι έχει σταλεί συστημένο από τις 2/9. Ένα ζήτημα λοιπόν και ένα θέμα είναι αυτό. Και θεωρώ... 2/9 μάλιστα. Λοιπόν, και θεωρώ, επειδή το έχει θέσει, αν θέλετε να τεθεί προς ψηφοφορία, η πλατεία του Πανοράματος δεν έχει ονομασία. Οπότε, για μας και την περιοχή μας, η Κατερίνα Στεφανίδη είναι κάτι το πρωτόγνωρο και το συγκλονιστικό, με αυτό που πέτυχε, και θεωρώ ότι της αξίζει. Και η πρότασή μας, και βέβαια το συνιστούμε να ψηφιστεί. Πάνω στο θέμα της Στεφανίδη, επειδή το αναφέρατε κύριε Δημαρχέ, η παράταξή μας έχει συντάξει ένα κείμενο, το οποίο θέλω να το διαβάσω και να το καταθέσω στο Δημοτικό Συμβούλιο και παρακαλώ να καταγραφεί στα πρακτικά. Κύριε Δήμαρχε, κύριοι συνάδελφοι, το θέμα που συζητάμε σήμερα το ακούσαμε πρώτη φορά από τα κανάλια. Ο Δήμαρχος, πιεζόμενος από τη δημοσιότητα της Χρυσής Νίκης Κατερίνας, αλλά και από τις ενοχές του για την πρώτη αδιαφορία του στο πρόσωπό της, προανήγγειλε την ονομασία του Αθλητικού Κέντρου Παλίνης σε Αθλητικό Κέντρο Κατερίνα Στεφανίδη, χωρίς καμία ενημέρωση και χωρίς καμία έγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου. Κατάκριση του ρόλου του, απαξίωση του Συμβουλίου, σε ένα πανελλήνιο ρεσιτάλ αυτοπροβολής και αραζονικής άσκησης εξουσίας. Για την ιστορία θα σας θυμίσω ότι στο πρώτο τακτικό Δημοτικό Συμβούλιο της νέας αυτοδιοικητικής περίοδου, και όπως αυτό έχει καταγραφεί στα πρακτικά με ημερομηνία 16 του 2014, είχαμε ζητήσει σαν παράταξη της βράβευσή της και ο Δήμαρχος το είχε αόριστα μεταφέρει στο μέλλον για βράβευση και άλλων αθλητών του Δήμου μας. Κάτι που 2 χρόνια μετά δεν έχει ακόμα πραγματοποιήσει. Επειδή είδαμε την πλήρη σιωπή του Δήμου Παλίνης και στην επιτυχία της συμπολίτησάς μας στο χρυσό μετάλλιό της στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, επανήλθαμε στο θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο στις 19 Εβδόμου του 2016, όπου μετά από πρότασή μας, ομόφωνα, το Σώμα ψήφισε την αποστολή συγχαρητηρίου τηλεγραφήματος για προγραμματισμό τελετής βράβευσης μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίο. Οι παρεμβάσεις αυτές έχουν ουσία και δεν έγιναν σαν πυροτέχνημα μέσα στο πλαίσιο μιας χρυσής δημοσιότητας που θα μπορούσε και σε εμάς να δώσει λίγη λάμψη. Έγιναν γιατί με αφορμή την Κατερίνα θα μπορούσαμε να διαδώσουμε το εφαγωνίζεστε στην νεολαία του τόπου μας για να μπορέσουμε να στείλουμε περισσότερα παιδιά στον αθλητισμό, που για εμάς είναι ένας υγιής τρόπος ζωής που οδηγεί στην ολόκληρη ανάπτυξη της προσωπικότητας, στη δημιουργική ενασχόληση και λειτουργεί ο συνθετικός δεσμός ανάμεσα στους ανθρώπους χωρίς διακρίσεις σε σύνορα, εθνικότητες και άλλες ιδιαιτερότητες. Και βέβαια ψηφίζουμε ναι στην ονομασία του Αθλητικού Κέντρου Παλίνης ως Αθλητικό Κέντρο Κατερίνα Στεφανίδη και θέλουμε μαζί με αυτό το ναι να στείλουμε και ένα μήνυμα στη συντιμότητά μας. Το ναι αυτό, Κατερίνα, μειώνει λίγο την τροπή που νιώθουμε απέναντι σε σένα, αλλά και σε όλα τα παιδιά του Δήμου μας, επειδή δεν μπορέσαμε να σας δώσουμε τις υποδομές, τις ευκαιρίες, αλλά και τη βοήθεια που αξίζεται στον ανηφορικό δρόμο σας. Ως Δήμος αρτιστήκαμε σε ρετουσαρίσματα γηπέδων και σταδίων, σε προγράμματα μετρίων επιδόσεων, χωρίς ποτέ να σκεφτούμε εσάς που μπορείτε να κάνετε την υπέρβαση. Η νίκη και η περηφάνεια ανήκει σε σένα και στην οικογένειά σου που παλέψατε, χωρίς εμάς, για εμάς και τα παιδιά μας. Εύχομαι το όνομά σου στο αθλητικό μας, ευχόμαστε το όνομά σου
στο αθλητικό μας κέντρο να μην μείνει μόνο στην ταμπέλα. Η δημοτική αρχή αυτή, αλλά και οι επόμενες να το τιμούν κάνοντας πράξη όλα αυτά που στη δική σου γενιά στέρισε. Τρέξανε κάποιοι να βγάλουν φωτογραφίες για να τους δούνε τα κανάλια και επί της ουσίας η διοίκηση δικιά σας στο γήπεδο, στα μαξιλάρια, στο συγκεκριμένο άθλημα δεν έχει αλλάξει το μαξιλάρι εδώ και 5 χρόνια που είστε. Η προσφορά σας στον αθλητισμό είναι μηδενική έως μείον. Δεν υπάρχει. Είστε η μοναδική δημοτική αρχή που δεν έχει δώσει, που δεν δίνει ούτε €1 στους συλλόγους. Η μοναδική δημοτική αρχή σε όλο το νομό Αττική. Και βγαίνετε στα κανάλια και διαφημίζεστε. Τέτοια υποκρισία πραγματικά δεν την έχω ξαναδεί. Και ό,τι αφορά το πρόσωπό μου, θα ήθελα να ζητήσω ένα τεράστιο συγγνώμη σε αυτή την κοπέλα για την ανυπαρξία και για την αδιαφορία της δημοτικής αυτής αρχής και για όλα αυτά τα οποία πέρασε χωρίς καμία συμπαράσταση από εμάς. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε και όχι να βγαίνουμε τώρα που πήρε το χρυσό και να ευλογούμε τα γένια. Αυτό.